Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Pharma Revolution. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα μικρό αλυσοπρίωνο μπαταρίας της εταιρείας Inco, το μοντέλο CGS Li 20682. Η εταιρεία Inco είναι μια εταιρεία που διαθέτει μια πολύ μεγάλη γκάμα από μηχανήματα και εργαλεία μπαταρίας. Αυτό που πραγματικά το κάνει να ξεχωρίζει είναι ότι χρησιμοποιούν τον ίδιο τύπο μπαταρίας που είναι της σειράς P20S, όπου πραγματικά με την συγκεκριμένη μπαταρία μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε περίπου 120 μηχανήματα και εργαλεία που διαθέτει η εταιρεία Inco. Οπότε, έχοντας αγοράσει ένα μηχάνημα σε συνδυασμό με ένα φορτιστή και μία-δύο μπαταρίες, μπορούμε να αγοράσουμε μετά οποιοδήποτε μηχάνημα μας ενδιαφέρει, χωρίς μπαταρία και φορτιστή, δηλαδή σκέδο το μηχάνημα, μειώντας πάρα πολύ έτσι το κόστος αγοράς του. Το μικρό αλυσοπρίωνο μπαταρίας που σας παρουσιάζω είναι αυτό που βρίσκεται ακριβώς δίπλα μου. Με το που το πιάσουμε στα χέρια μας, προσωπικά μου αρέσει αρκετά η ποιότητα κατασκευής του. Πρώτη φορά πιάνω κάποιο εργαλείο της εταιρείας Inco στα χέρια μου. Οπότε αυτό μπορώ να πω με την πρώτη αίσθηση είναι ότι μου φαίνεται σχετικά μια πολύ καλή και προσεγμένη κατασκευή. Τα πλαστικά του φαίνονται να είναι ποιοτικά. Βλέπουμε ότι εφαρμόζουν μεταξύ τους πάρα πολύ καλά. Το μαύρο πλαστικό που βλέπετε εδώ, όταν το πιάσουμε με το χέρι μας, έχει μια πολύ ωραία αίσθηση και γενικά μας δίνει την δυνατότητα να κάνουμε όσο δυνατόν πιο ασφαλή τη χρήση του μηχανήματος χωρίς να γλιστράει το χέρι μας. Όταν το παραγγείλουμε θα έρθει μόνο το μηχάνημα όπως το βλέπετε, χωρίς μπαταρία και φορτιστή, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, να μπορούμε να αγοράζουμε μηχανήματα με πολύ μειωμένο κόστος, χωρίς δηλαδή να έχει μπαταρίες και φορτιστή σε περίπτωση που έχουμε από προηγούμενο μηχάνημα της ίδιας εταιρείας. Οι μπαταρίες είναι αυτές εδώ. Έχω πάρει την έκδοση με τις δύο μπαταρίες. Είναι στα 20V, έχουν 2 αμπερόρια χωρητικότητα και πατώντας αυτό το κουμπί μας δίνει τη δυνατότητα να βλέπουμε σε τι κατάσταση βρίσκεται η μπαταρία μας. Ο φορτιστής είναι αυτός εδώ, όπου πολύ γρήγορα μας φορτίζει τις μπαταρίες μας. Έχοντας ήδη αναφέρει ότι η μπαταρία που χρησιμοποιεί είναι στα 20V με 2 αμπερόρια χωρητικότητα, τοποθετείται στο κάτω μέρος του αλυσοπρίωνου, έρχεται και ασφαλίζει. Οπότε λοιπόν το μοτέρ που έχουμε είναι τύπου brushless, έχει τάση λειτουργίας 20V, ταχύτητα κοπής 11 μέτρα το δευτερόλεπτο. Η λάμα που χρησιμοποιεί έχει μήκος 15 εκατοστά, έχει αντλία αυτόματης λείπανσης της αλυσίδας. Εδώ είναι το δοχείο που συμπληρώνουμε το λάδι, έχει χωρητικότητα 130 ml και επίσης πολύ σημαντικό, έχει αρκετά μεγάλο στόμιο για να μπορούμε εύκολα να συμπληρώνουμε το λάδι για την αλυσίδα. Από εδώ πέρα μπορούμε πάλι πολύ εύκολα να βλέπουμε τη στάθμη του λαδιού. Επίσης το βάρος του αλυσοπρίωνου χωρίς την μπαταρία και λάδι για την αλυσίδα είναι 1490 γραμμάρια σύμφωνα με την ζυγαριά μου. Η μπαταρία μόνη της ζυγίζει 380 γραμμάρια και έτσι λοιπόν στο σύνολο, έτσι όπως κρατάω το αλυσοπρίωνο στα χέρι μου, με την μπαταρία τοποθετημένη πάνω χωρίς λάδι για την αλυσίδα, ζυγίζει 1870 γραμμάρια, το ξαναλέω σύμφωνα με τη ζυγαριά μου. Για να μπορέσουμε να ενεργοποιήσουμε το μικρό μας αλυσοπρίωνο θα πρέπει να πατήσουμε το κουμπί εδώ που έχει ενεργοποίησης. Βλέπουμε ότι ανάψανε και τα σχετικά λαμπάκια και για να ενεργοποιηθεί θα πρέπει να πατήσουμε παραταμένα, μάλλον συνεχόμενα την ασφάλεια που έχει και τη σκανδάλη. Οπότε πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να περάσουμε να κάνουμε και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, ώστε να δούμε τις δυνατότητες που έχει το αλυσοπρίωνο, αλλά και τι αυτονομία έχει με τη συγκεκριμένη μπαταρία. Πάμε!
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Μετά τις απαραίτητες δοκιμές, όπως είδατε και στο βίντεο, τα συμπεράσματα είναι ότι πρόκειται για ένα πολύ δυνατό μικρό αλυσοπρίωνο μπαταρίας, πάντα σε σύγκριση με το μέγεθός του. Είναι ίσως ένα από τα πιο δυνατά μικρά αλυσοπρίωνα μπαταρίας που έχω χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής. Μου έκανε εντύπωση ότι μπορέσαμε και κάναμε κοψίματα σε ξύλο ελιάς διαμέτρου 15 εκατοστών, όπου το έκοψε πάρα πολύ άνετα. Επίσης, σε ό,τι κοψίματα έκανα, όσο και να το ζόριζα, δεν έδειχνε σημεία δηλαδή να πάει να φρενάρει η αλυσίδα. Σίγουρα δεν προορίζεται η χρήση του για να κάνουμε κοψίματα συνέχεια μεγάλης διαμέτρου, δηλαδή 15 εκατοστών, αλλά αν χρειαστεί, έχει τη δυνατότητα να μας καλύψει και σε αυτό. Προφανώς η χρήση του είναι για χρήση στο κλάδεμα κάποιες δεντροκαλλιέργειας ή για εργασίες στον κήπο μας. Ένα από τα πιο βασικά κριτήρια επιλογής ενός μηχανήματος ή εργαλείου μπαταρίας είναι η αυτονομία του. Οπότε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, με την μπαταρία, μάλλον τις μπαταρίες που συνοδεύουν το συγκεκριμένο μικρό αλυσοπρίωνο, έκανα μία δοκιμή ώστε να δω τι αυτονομία θα έχουμε με τη χρήση μιας μπαταρίας. Έτσι λοιπόν, μπόρεσα και έκανα 127 κοψίματα σε ξύλο ελιάς διαμέτρου 4 με 5 εκατοστά. Ο τρόπος της δοκιμής ήταν να πατήσω τη σκανδάλη του αλυσοπρίωνου ώστε να δουλεύει συνέχεια και ξεκίνησα και έκανα κοψίματα. Σταματούσε μόνο για να αλλάξω κάποιο ξύλο για να συνεχίσω πάλι συνεχόμενα τα κοψίματα. Οπότε μπόρεσε και έκανε με μία μπαταρία 127 κοψίματα, όπως είπα, χωρίς να ζεσταθεί η μπαταρία ή ακόμα και το ίδιο το μοντέρ του αλυσοπρίωνου. Έχοντας αναλύσει και την αυτονομία που μπορούμε να έχουμε με μία μπαταρία, ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει το συγκεκριμένο αλυσοπρίωνο που μόλις παρουσίασα. Έτσι λοιπόν, το μικρό αλυσοπρίωνο μπαταρίας της εταιρείας Inco με 2 μπαταρίες και ένα φορτιστή θα το βρούμε στο site www.toolsforyou.gr με αρχική τιμή τα 159 ευρώ. Αν όμως προσθέσουμε εδώ που λέει εισαγωγή κουπονιού τη λέξη Farmer, έχουμε μια έξτρα έκπτωση 10% και η τιμή του διαμορφώνεται στα 143 ευρώ και 10 λεπτά. Η συγκεκριμένη έκπτωση ισχύει και για τηλεφωνικές παραγγελίες αναφέροντας τη λέξη Farmer. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπου είδαμε ένα πραγματικά εκπληκτικό μικρό αλυσοπρίωνο μπαταρίας από την εταιρεία Inco. Σίγουρα πάρα πολύ δυνατό. Θα έλεγα ότι είναι value for money, όπως λέμε και στο χωριό μας, ειδικά με την τιμή που βγαίνει με τη χρήση του κουμπονιού. Σε αυτό το σημείο να ξαναπώ ένα μεγάλο ευχαριστώ στο κατάστημα Tools for You για την παραχώρηση του μηχανήματος για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε, πατάτε το κουμπάκι κάτω δεξιά που λέει εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι, ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!